9.300 μας λένε τα στοιχεία. Από τις 327.000 της Ευρωπαϊκής Ένωσης, 9.300 μόνο ήταν αυτοί οι οποίοι ζήτησαν στην Ελλάδα άσυλο. Αυτή λοιπόν η πολεμική των αριθμών καταπίπτει όταν λίγο κοιτάξει κανείς τα στοιχεία. Τι συμβαίνει, τι είναι αυτό που γίνεται. Η Ελλάδα έχει αναλάβει να αποτελέσει τον προμαχώνα για την ανάσχεση των μεταναστευτικών κυμάτων, έχει αναλάβει να επιδεικνύει επιδεικτικά και άγρια βαρβαρότητα απέναντι στους ξένους, απέναντι στον ξένο, στον πρόσφυγα, τον φυγά, τον μετανάστη, τον οικονομικό και τον πολιτικό πρόσφυγα, για να μπορέσει να στείλει τα μηνύματα της αποτροπής σε όλο τον κόσμο. Αυτή η επιδεικτική βαρβαρότητα, αυτή η πολιτική της αποτροπής, πολυβιοποιεί την Ελλάδα. Η Ελλάδα αυτή τη στιγμή έχει πρακτικές οι οποίες θυμίζουν αυτά που εφαρμόζει η Λιβύη, έχοντας πάρει κεφάλαια από την Ευρωπαϊκή Ένωση για να αποτρέψει και αυτή από την πλευρά της Αφρικής την μετανάστευση προς την Ευρώπη. Τα ίδια πράγματα που κάνει η Λιβύη, λοιπόν, κάνουμε και εμείς. Βία στα αστυνομικά κρατητήρια, ξυλοδαρμοί, βασανιστήρια σε βάρος των μεταναστών, στρατόπεδα κράτησης, δικαστική αναλγησία και συνολικά αστυνομία και δικαστικό σώμα συγκαλύπτουν τα εγκλήματα της Χρυσής Αυγής σε βάρος των μεταναστών, παρέχοντάς τους χώρο και έδαφος για να συνεχίσουν να σκοτώνουν, να κτυπάνε και να σκοτώνουν ανθρώπους τα βράδια στους δρόμους της Αθήνας, της Πάτρας, της Θεσσαλονίκης. Η κοινωνική συνείδηση είναι η μεγαλύτερη ίσως ήττα μας, η κοινωνική συνείδηση, στην οποία νομιμοποιήθηκε το καθεστώς του Apartheid. Η ιδέα ότι ότι υπάρχουν λαθρέοι άνθρωποι, ότι μπορεί άνθρωποι να χαρακτηρίζονται λαθρέοι, ότι μπορεί να στερούνται θεμελιώδη δικαιώματα, ότι μπορεί να μην έχει κανείς δικαίωμα να δουλέψει για να φάει, ότι μπορεί τα στοιχειώδη δικαιώματα της ελευθερίας, της υγείας, της παιδείας, του πολιτισμού να εξαρτώνται από το αν έχεις ή δεν έχεις χαρτιά. Μια κοινωνία, μια κοινωνική συνείδηση που νομιμοποιεί την εξίσωση μετανάστης ίσον εγκληματίας. Με ό,τι αυτό μπορεί να σημαίνει για τους γύρω μας, για το γείτονά μας, για αυτόν που μένει στο υπόγειο της πολυκατοικίας, για το παιδί μας που θα βγει και θα πάει στο σχολείο και θα καθίσει στο ίδιο θρανείο με το μεταναστάκι και πάει λέγοντας. Και μέσα σε αυτή την κοινωνία που εξαλλάσσεται, σε αυτή τη συνείδηση της κοινωνίας που εξαλλάσσεται, μέσα από τα χαλάσματα προβάλλουν και βρικόλακες. Για να κλείσω, η μετανάστευση, η Ευρώπη μάλλον, του μεταπολέμου, είναι μια Ευρώπη των δικαιωμάτων. Μέσα από τα νομοθετικά κείμενα, μέσα από τις διεθνείς συμβάσεις, μέσα από την Ευρωπαϊκή Σύμβαση Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων, κατοχυρώθηκαν με εξαιρετικό τρόπο τα ανθρώπινα δικαιώματα, όχι μόνο, αλλά συστάφθηκαν ισχυροί μηχανισμοί ελέγχου της εφαρμογής αυτών των διατάξεων. Γιατί είχαμε και άλλα κείμενα τα οποία κατοχυρώνουν τα ανθρώπινα, καταγράφουν μάλλον και περιγράφουν τα ανθρώπινα δικαιώματα. Δεν είχαμε όμως τους ισχυρούς μηχανισμούς που φτιάχτηκαν στην Ευρώπη του μεταπολέμου για την υπεράσπιση αυτών των δικαιωμάτων. Ευρωπαϊκό Δικαστήριο Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων, Συμβούλιο της Ευρώπης, monitoring της εφαρμογής της Ευρωπαϊκής Σύμβασης Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων στην Ευρώπη, η Διεθνή Σύμβαση για ενάντια στο ρατσισμό, η Σύμβαση Ευρωπαϊκή ιδιαίτερα για την καταπολέμηση των βασανιστήριων, με μηχανισμό monitoring κι αυτή, με επιτροπή επιτήρησης. Όλα αυτά ήταν πολύ σημαντικά για την Ευρώπη του μεταπολέμου. Είμαστε όμως πάρα πολύ μακριά από εκείνη την περίοδο. Τα δικαιώματα πλέον στην Ευρώπη είναι μια πολυτελή συνθήκη που επιφυλάσσονται μόνο για τους Ευρωπαίους πολίτες, για τους άλλους υπάρχει το Apartheid. Η μετανάστευση
είναι η ιστορία της ανθρωπότητας. Η ιστορία της ανθρωπότητας φτιάχτηκε από τις μετακινήσεις πληθυσμών. Μετακινήσεις που έγιναν με πρόσχημα, μετακινήσεις που έγιναν χωρίς πρόσχημα, μετακινήσεις που έγιναν με τη βία, μετακινήσεις που έγιναν ειρηνικά, μετακινήσεις που έγιναν εξαναγκαστικά. Οι μετανάστες είναι η φτωχή των κοινωνιών μας. Ο πόλεμος ενάντια στους μετανάστες είναι ο πόλεμος ενάντια στους φτωχούς. Και η υπεράσπιση των φτωχών είναι αξιακό ζήτημα, είναι υπόθεση από την οποία δεν μπορούμε να υποχωρήσουμε, είναι χαράκωμα στο οποίο πρέπει να δίνουμε τη μάχη, πρέπει να δίνουμε καθημερινά τη μάχη. Γιατί αυτό δεν είναι μόνο για τα δικαιώματα και την υπεράσπιση των δικαιωμάτων των μεταναστών, είναι για την υπεράσπιση των δικών μας δικαιωμάτων, είναι για την υπεράσπιση του δικού μας πολιτισμού, είναι για την υπεράσπιση των δικών μας κοινωνιών. Γιατί δεν υπάρχει κοινωνία ασφάλειας, δεν εξασφαλίζεται μια κοινωνία ασφάλειας με τη βία και την καταστολή, εξασφαλίζεται η κοινωνία ασφάλειας με την κοινωνική συνοχή. Και δεν εξασφαλίζεται η κοινωνική συνοχή με το μίσος και τον τρόμο, η κοινωνική συνοχή εξασφαλίζεται με την αλληλεγγύη. Αυτό είναι το όπλο μας, με αυτό πρέπει να παλέψουμε. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε τη Γιάννα την Κούρτοβικ και τώρα θα μιλήσει ο Μιχάλης Σαφολιάνο. Καλησπέρα σας. Εγώ είμαι Μιχάλης Σαφολάνιο. Εκπροσωπώ, θα έλεγα, τη δεύτερη γενιά μεταναστών. Είμαι μέλος του Ξεκινήματος και ιδρυτής, μέλος του μη κυβερνητικού οργανισμού Ασάντε και ιδρυτής του πολιτιστικού οργανισμού Ανάσα. Οι δύο οργανισμοί, Ασάντε και Ανάσα, λειτουργούν κυρίως στο πλαίσιο της ενδυνάμωσης των παιδιών της δεύτερης γενιάς μεταναστών με καταβολές από την Αφρική. Καταρχάς όμως, πριν μπω σε αυτή την λειτουργία που έχουμε, θα ήθελα λίγο να σας πω τι σημαίνει βασικά δεύτερη γενιά μεταναστών. Δεύτερη γενιά μεταναστών είναι ουσιαστικά τα παιδιά που έχουν γεννηθεί στην Ελλάδα και επίσης τα παιδιά που έχουν έρθει εδώ σε μικρή ηλικία, τα οποία αυτά παιδιά έχουν φοιτήσει την υποχρεωτική σπουδή, πρωτοβάθμια, δευτεροβάθμια εκπαίδευση και στη συνέχεια κάποιοι πανεπιστήμια και αντίστοιχα μεταπτυχιακά, που τελειώνοντας, φτάνοντας ουσιαστικά στο 18ο χρόνο της ηλικίας τους, φτάνουν σε μια κατάσταση όπου η κοινωνία και η πολιτεία δεν αναγνωρίζει αυτούς τους ανθρώπους ως Έλληνες κάτοικους. Παρ' όλα αυτά όμως ζητείται από εμάς να δώσουμε εξετάσεις για να περάσουμε τις τάξεις πάνω στο θέμα π.χ. των στοιχείων του δημοκρατικού πολιτεύματος ή της ιστορίας του ελληνικού έθνους κτλ.